που τέξτε στον συναρπαστικό κόσμο του συμπάντος καθώς εξερευνούμε την ερώτηση τι υπήρχε πριν από τον Μεγάλο Έκρηξη. Φανταστείτε, αν θέλετε, μια απαράντη απερέκταση του τίποτα. Ξαφνικά, μια έκρηξη απίστευτης κλίμακας. Ένας μεγάλος έκρηξης, γεννώντας το σύμπαν όπως το γνωρίζουμε. Ο μικρόν χρόνος, ο μικρόν χώρος, τα όλα προκύψαν από αυτό το μοναδικό γεγονός. Αλλά τι υπήρχε πριν από αυτήν την κοσμική αυγή, υπήρχε μια απειρή ένα εναλλακτικό σύμπαν, κάτι που δεν μπορούμε καν να ξεκινήσουμε να κατανοήσουμε. Αυτή τα ερώτηση, τι υπήρχε πριν από τον Μεγάλο Έκρηξη. Εκεί απασχόλησε επιστήμονες, φιλοσοφίους και περίεργα μουαλαγιά γένειες. Είναι μια ερώτηση που δοκιμάζει την κατανόηση μας για τον χρόνο και την ύπαρξη. Και μας οδηγεί σε μονοπατία τις θεωρητικές φυσικές και τις κοσμολογίες που είναι τόσο συναρπαστικά όσο και περιπλόκα. Έτσι λοιπόν, δεμένες οριζόνες σας. Συναδελφοί εξερευνητές του αγνώστου, καθώς μπουτάμε σε αυτό το κοσμικό μυστήριο. Καθώς ταξιδεύουμε μέσα από θεωρίες και προβληματισμούς, του μεθέτε ταξιδεύουμε πέρα από τα όρια της ανθρωπίνης γνώσης, σε εικαστικούς κόσμους όπου ακόμα και τα πιο λάμπρα μουάλα προχωρούν με προσοχή. Προετοιμαστείτε να απλώσετε τη φαντασία σας καθώς ταξιδεύουμε στο αγνώστο. Για να κατανοήσετε τι θα μπορούσε να υπήρχε πριν, πρώτα κατανοήστε το ίδιο του Big Bang. Φανταστείτε αυτό περίπου 13 δισεκατομμύρια χρόνια πριν το σύμπαν μας ήταν σε μια θέρμη, που είναι κατάσταση σχεδόν απίστευτα μικρή, μια ενιαιότητα, στη συνέχεια, σε λιγότερο χρόνο από ένα ανοιχτό κλειστό μάτι, άρχισε να διαστέλλεται γρήγορα. Αυτό το γεγονός, αυτή η έκρηξη αναπτύξης και ενεργείας, είναι αυτό που αποκαλούμε Big Bang. Το Big Bang δεν ήταν μια έκρηξη στη συνηθισμένη εννοία όμως. Δεν ήταν ούλε που εκρηγνούται σε έναν υπαρχόντα χώρο. Όχι, το Big Bang ήταν το χρόνο δημιουργία ούλες, ενεργείας χώρου και ακόμα και του χρόνου, στην ουσία όλα τα συστατικά που αποτελούν το σύμπαν μας. Τα θεωρία του Big Bang. Είναι ιουριος αποδέκτη εξέγεση για την προελέους του συμπάντος. Υποστηρίζεται από πλαίσια στοικαία, όπως το κόκκινο φως των απομακρυσμένων γαλαξιών και την κοσμική ακτινοβολία μικροκυμάτων. Το κόκκινο φως μας δείχνει ότι το σύμπαν εξακολουθεί να διαστέλλεται σήμερα, με τους γαλαξίες να απομακρύνονται ομικρόν ένας από τον άλλον. Τα κοσμική ακτινοβολία μικροκυμάτων, από την άλλη πλευρά, είναι σαν την βρεφική φωτογραφία του σύμπαντος, μια στιγμιότυπο του κόσμου λίγο μετά του Big Bang. Ωστόσο, όσο ολοκληρωμένη και εμφανίζεται τα θεωρία του Big Bang, ακόμα μας αφήνει με μια προβληματική ερώτηση. Βλέπετε, όλα όσα γνωρίζουμε, όλα όσα μπορούμε να παρατηρήσουμε και να μετρήσουμε, ξεκίνησαν με το Big Bang. Αλλά τι γινόταν πριν από αυτό, τι υπήρχε πριν από όλη την ενεργεία, τον χώρο και τον χρόνο. Έτσι, εν το Big Bang σηματοδότησε τη γέννηση του συμπάντος μας, τι υπήρχε πριν από αυτό. Τα ιδέα του πριν από το Μεγάλο Έκρηξη μπορεί να είναι εμπερδωτική. Τι σημαίνει να λες πριν όταν ο μικρόν χρόνος όπως τον γνωρίζουμε ξεκίνησε με τη Μεγάλη Έκρηξη, σαν να ρωτάς τι υπήρχε πορεία του βορείου πόλου. Τα εννοία του πριν μπορεί να μεν εφαρμοζεται στον ίδιο πλαίσιο που την κατανοούμε. Τα συμβατική μας κατανόηση του χρόνου είναι γραμμική με μια σαφή ακολούθεια γεγονότων που συμβαίνουν το ένα μετά το άλλο. Αλλά αυτή τα κατανόηση προέρχεται από τη Μεγάλη Έκρηξη. Το σημείο όπου ξεκίνησε ο μικρόν χρόνος και ο μικρόν χώρος όπως τον γνωρίζουμε. Έτσι, όταν ρωτάμε τι συνέβη πριν τη Μεγάλη Έκρηξη, προσπαθούμε να εφαρμόσουμε τη γραμμική μας εννοία του χρόνου σε μια περίοδο που μπορεί να μην ακολουθεί τους ίδιους κανόνες. Ορισμένες θεωρίες υποστηρίζουν ότι το σύμπαν μας είναι απλώς ένα πόλο σε ένα πόλο σύμπαν του καθένα με τη δική του Μεγάλη Έκρηξη. Προτείνουν ένα κουκλικό σύμπαν όπου οι μεγάλες εκρήξεις συμβαίνουν ζάνα και ζάνα, κάθε μία γεννώντας ένα νέο σύμπαν. Σε αυτά τα σενάρια τα εννοία του πριν αποκτά μια εντελώς διαφορετική σημασία. Φανταστείτε αν το σύμπαν μας είναι ένα από αμετρέτα αλλά σε ένα πόλο σύμπαν. Τα Μεγάλη Έκρηξη θα ήταν τότε τα αρχή του δικού μας σύμπαντος, αλλά όχι απαραίτητα τα αρχή του πάντα. Συμπάντα δεν μπορούσαν να είχαν τις δικές τους μεγάλες εκρήξεις σε διαφορετικές στιγμές, καθιστώντας την εννοία του πριν σχετική για σύμπαν. Σκεφτείτε ένα κουκλικό εάν το σύμπαν μας είναι απλώς το τελειωτάιο σε μια σειρά συμπαντών,
Κάθε ένα γενεμένο από μία μεγάλη έκρηξη. Τότε πριν από τη δική μας μεγάλη έκρηξη θα ήταν το τέλος του προηγούμενου σύμπαντος. Αλλά εφόσον ο μικρόν χρόνος όπως τον κατανοούμε αρχίζει με κάθε μεγάλη έκρηξη, τα εννοία του πριν γίνεται κουκλική αντιγραμμική. Αυτές είναι απλώς θεωρίες και είναι μακριά από το να αποδεχθούν. Αλλά προσφέρουν συναρπαστικές δυνατότητες για το τι δεν μπορούσε να σημαίνει το πριν τη μεγάλη έκρηξη. Προκαλούν την κατανόηση μας για τον χρόνο και μας αναγκάζουν να σκεφτούμε εκτός των συνηθισμένων πλαίσιων αναφοράς μας. Τα εννοία του πριν τη μεγάλη έκρηξη προκαλεί την κατανόηση μας για τον χρόνο και τον χώρο. Μας προσκαλεί να ανοίξουμε το μυαλό μας σε νέες ιδέες και δυνατότητες. Και μας υπενθυμίζει ότι τα κατανόηση μας για το σύμπαν εξακολουθεί να εξελίσσεται. Οι θεωρίες και οι εικασίες για το τι υπήρχε πριν από τον μεγάλο έκρηξη απθώνουν στην επιστημονική κοινότητα. Ας εξετάσουμε μερικές από αυτές. Θυμόμαστε ότι αυτές είναι επί του παρόντος εικαστικές και δεν έχουν επιβεβαιωθεί. Πρώτα απ' όλα υπήρχε το κουκλικό μοντέλο. Αυτή τα θεωρία υποδεικνύει ότι το σύμπαν δεν ξεκίνησε απλώς να υπήρχε με τη μεγάλη έκρηξη. Ante αυτού υποθέτει ότι το σύμπαν κυκλοφορεί ατελείωτα μέσα από περίοδους επέκτασης και συστόλες. Αυτό σημαίνει, πριν από τη μεγάλη έκρηξη δεν μπορούσε να υπήρχε άλλο σύμπαν, παρόμοιο με το δικό μας το οποίο συσσωρείται σε ένα μικρό σημείο. Για να εκραγεί και να επεκταθεί. Τα δεύτερη θεωρία που θα εξετάσουμε είναι τα θεωρία του πολλού σύμπαντος. Αυτή τα ιδέα παρουσιάζει μια εννοία που είναι λίγο δύσκολη να αντιληφθεί το μυαλό. Προτείνει ότι το σύμπαν μας, γεννημένο από τη μεγάλη έκρηξη, είναι μόνο ένα από πολλά δυνατικά απαιτούμενα σύμπαντα. Σε αυτό το μεγάλο αστρονομικό τοπίο, κάθε σύμπαν δεν μπορούσε να έχει τους δικούς του νόμους της φυσικής, την δική του ουλικά τη δική του μεγάλη έκρηξη. Τέλος, ας αναφερθούμε στα μοντέλα της κβαντικής βαρύτητας. Αυτές οι θεωρίες προσπαθούν να συμφιλιώσουν τους τομείς της κβαντικής μηχανικής. Τα οποία ασχολείται με το πόλο μικρό, και της γενικής σχετικότητας, τα οποία ασχολείται με το πόλο μεγάλο. Σε κάποια από αυτά τα μοντέλα, τα εννοία του χρόνου, όπως την γνωρίζουμε πάει να υπάρχει στο σημείο της μεγάλης έκρηξης. Επομένως, τα ερώτηση τι έρθει πριν τη μεγάλη έκρηξη γίνεται μια ανόητη ερώτηση, όπως τα ερώτηση τι είναι η πορεία του βορείου πόλου. Αυτές οι θεωρίες ενώ είναι ενδιαφέρουσες δεν έχουν αποδεχθεί ακόμη, αφήνοντας το ερώτημα ανοιχτό για εξερευνές. Τα αναζήτηση για το τι υπήρχε πριν τον μεγάλο έκρηξη συνεχίζεται. Στο μεγάλο upadi του σύμπαντος, κάθε νέμα που τραβάμε σε του λίγε ένα άλλο μυστήριο, οδηγώντας μας βαθύτερα στο upάσμα του σύμπαντος μας. Σήμερα, οι επιστήμονες αξιοποιούν τη δύναμη της προηγμένης τεχνολογίας και των καινοτόμων επιστημονικών μέθοδων για να εξερευνήσουν την ερώτηση που έχει απασχολήσει όλους από την αρχή του χρόνου. Τι υπήρχε πριν την μεγάλη έκρηξη? Σκεφτείτε αυτό. Βρισκόμαστε στην ακρογωνία μιας νέας εποχής, στην επιστημονική ανακάλυψη. Εξετάζουμε το σύμπαν με όλο ένα και πιο εξελιγμένα εργαλεία, όπως τα ισκούρα τηλεσκόπια που εξετάζουν τις απομακρυσμένες γωνίες του σύμπαντος, και τους κβαντικούς υπολογιστές που μπορούν να προσωμιώνουν περίπλοκα κοσμικά φαινόμενα. Με αυτά τα εργαλεία, αρχίζουμε να αντιλαμβανόμαστε το σύμπαν με τρόπους που οι προγόνοι μας δεν μπορούσαν μόνο να ονειρευτούν. Αλλά αυτό δεν είναι ένα ταξίδι μοναχικών εξερευνητών. Όχι, είναι μια συνεργατική προσπάθεια. Οι επιστήμονες από διάφορες ειδικότητες ενώνονται, συγκεντρώνοντας τις γνώσεις και την εμπειρογνωμοσύνη τους για να οθήσουν τα όρια της γνώσης μας για το σύμπαν. Εξετάζουν θεωρίες που προκαλούν την κατανόηση μας για τον χρόνο και τον χώρο, όπως την εννοία του πολλού σύμπαντος την ιδέα ότι το σύμπαν μας είναι μόνο ένα από πολλά. Ωστόσο, παρά τις καλύτερες προσπάθειες και τις πιο προηγμένες τεχνολογίες μας, τα ερώτηση παραμένει, τι υπήρχε πριν την μεγάλη έκρηξη. Είναι μια ερώτηση που προκαλεί την κατανόηση μας για το σύμπαν και τη θέση μας σε αυτό. Είναι μια ερώτηση που μας προσκαλεί να εξερευνήσουμε, να μάθουμε και να αναπτύξουμε. Είναι μια ερώτηση που παρά την πολυπλοκότητα της, συνεχίζουμε να αναζητούμε με ακαταπαύστη περιέργεια. Τα αλήθεια είναι ότι δεν υπάρχουν ακόμη οριστικές απαντήσεις. Αλλά αυτό είναι αυτό που κάνει αυτή την αναζήτηση τόσο συναρπαστική.
Κάθε θεωρία, κάθε ανακαλύψη, κάθε αναπαντete ερώτηση ενάει ένα ακόμα μπέμα σε auto του απιστείου το ταξίδι εξερευνήσεις. Καθώς βυθιζόμαστε βαθύτερα στο αγνώστο, δεν ανακαλύπτουμε μόνο περισσότερα για το σύμπαν μας. Ανακαλύπτουμε περισσότερα για τον εαυτό μας. Ενώ μπορεί να μην έχουμε ακόμη οριστικές απαντήσεις, το ταξίδι για να τις αποκαλύψουμε είναι εξίσου συναρπαστικό. Λοιπόν, τι υπήρχε πριν από τον Μεγάλο Έκρηξη. Τα απάντηση παραμένει ένα από τα μεγαλύτερα μυστήρια του σύμπαντος μας. Καθώς ταξιδεύαμε μέσα από το σύμπαν σε auto του βιντεο, εξερευνήσαμε την κατανόηση του Μεγάλου Έκρηξη, σκεφτήκαμε την εννοία του πριν από auto, και διασκεδάσαμε διάφορες θεωρίες και προβληματισμούς. Ανακαλύψαμε ότι το πριν μπορεί να μην υπάρχει καν με τον τρόπο που το κατανοούμε. Εμβαθύναμε στην ιδέα ενός κουκλικού σύμπαντος, ακόμα και στην ανατριχιαστική εννοία ενός σύμπαντος που γεννάει τον εαυτό του. Ωστόσο, para όλες αυτές τις θεωρίες, τα ερωτήσεις παραμένει τι υπήρχε πριν από τον Μεγάλο Έκρηξη. Είναι ένα ανόητο πεδίο έρευνας, ένα puzzle που οι επιστήμονες σε τον κόσμο προσπαθούν να συνδέσουν. Καθώς συνεχίζουμε να ερωτούμε, να θεωρούμε, πλησιάζουμε πιο κοντά στην κατανόηση των προελεύσεων του σύμπαντος μας. Ενδεχομένως αποκαλυπτώντας μυστικά που δεν μπορούσαν να αλλάξουν την αντίληψη μας για την πραγματικότητα. Σας ευχαριστούμε που συμμετέχατε σε auto, το κοσμικό ταξίδι. Παρακαλώ εγγραφείτε για περισσότερα βίντεο καθώς συνεχίζουμε να εξερευνούμε τα μυστήρια του σύμπαντος μαζί.